Λοιπόν, ανακοινώθηκε η παραίτηση της κυβέρνησης για να γίνει βίαιη διάλυση της Βουλής και να μπορούν πιο εύκολα σε μια άλλη Βουλή με καλύτερη κοινοβουλευτική πλειοψηφία, όπως λέγανε, να περνούν τα μνημόνια. Τα λεγόμενα αντιμνημονιακά κόμματα της Βουλής, τα λεγόμενα αντισυστημικά κόμματα, συνέδραμαν σε αυτή τη διαδικασία με οργανωμένη αποχή και το Κομμουνιστικό Κόμμα και η Χρυσή Αυγή, που σε καμία περίπτωση δεν τα εξισώνω, και τα δύο όμως αυτά κοινοβουλευτικά κόμματα συμμετείχαν στην οργανωμένη αποχή στην οποία κάλεσε η κυβέρνηση τα κοινοβουλευτικά κόμματα, συμμετείχαν στην παρεμπόδιση της δημιουργίας, της συγκρότησης απαρτίας και παρεμπόδισαν με την αποχή τους και τη συζήτηση του πορίσματος για το χρέος και τη συζήτηση της υπόθεσης των γερμανικών οφειλών, αλλά και την συνέχιση της διερεύνησης της Επιτροπής Θεσμών και Διαφάνειας για την υπόθεση Siemens και την βίαιη προσαγωγή που έπρεπε να γίνει του κυρίου Στουρνάρα. Του κυρίου Στουρνάρα, ο οποίος έθεσε φαρδιά πλατιά την υπογραφή του ως Υπουργός Οικονομικών το 2012 για να αμνηστευτεί η Siemens για το μεγαλύτερο σκάνδαλο διαφθοράς της μεταπολιτευτικής περίοδου, και στην κρίσιμη περίοδο μετέπειτα που ο λαός εκβιαζόταν από τους δανειστές, ο ίδιος κύριος Στουρνάρας από τη θέση του κεντρικού τραπεζίτη στην οποία τον τοποθέτησαν ως αντάλλαγμα για τις υπηρεσίες του, συμμετείχε στην τρομοκράτηση και στον εκβιασμό του λαού, αλλά και σε σχέδια απόκρουσης των προσπαθειών άμυνας και θωράκισης του λαού αυτού. Ας μην κοροϊδεύουν λοιπόν ορισμένοι παριστάνοντας ότι δίνουν μία μάχη την οποία την κρίσιμη στιγμή όχι απλώς δεν έδωσαν, αλλά αντίθετα την έδωσαν μαζί με τους μνημονιακούς.